το ροζ τηλέφωνο είναι κλαμπ, που γράφεσαι στο κλαμπ και πληρώνεις όλα αυτά. Όταν λέμε ροζ τηλέφωνο, δεν εννοούμε το χρώμα. Τι εννοούμε? Δεν ξέρω, πάρτε τον νότα, δεν σας εξηγήσει. Και γιατί το λένε έτσι συγκεκριμένα ροζ, δηλαδή θα μπορούσαν να το πούνε τυρκουάζ. Πιάσανε εδώ, σου δώσανε ροζ τηλέφωνο, δεν είναι ροζ. Είναι μαϊμό, Γι' αυτό την άλλη φορά που το είχα βάλει δίπλα στο ψυγείο μου είχε φάει όλες μπανάνες. Είδες, δεν σε είχαν προειδοποιήσει? Ότι έχω ψυγείο με μπανάνες? Όχι. Τι? Ότι έχεις τηλέφωνο μαϊμού και με βάζεις μπανάνες δίπλα του. Όχι, εκείνη τη στιγμή το κατάλαβα από εδώ. Ναι. Έτσι λοιπόν, λέω και εγώ ποιος τρώει τις μπανάνες. Είδες. Τουλάχιστον τα φλούδια τα πέταγες στο σκουπιδοτενικέ. Ή πάτης κάνει και έπεσες? Να σου πω την αλήθεια, μια φορά είχα πέσει και εκεί το έπαθα. Ναι, το κατάλαβα. Τι έχουν αυτά εκεί στο μετανό? Γιατί σταματήσαν τα τρόλια όλα. Μήπως έχει κοπεί το ρεύμα? Μήπως δεν έχουν πληρώσει το λογαριασμό της ΔΕΗ και το κόψανε? Είναι όλα εδώ πέρα σταματημένα, κοίταξε μέχρι πάνω. Μπορεί, γιατί αυτά και είναι πολύ ρεύμα και ο λογαριασμός έρχεται μεγάλος. Μάλλον δεν θα έχουν να πληρώσουν και τους το κόψανε. Και τώρα έχουν μείνει όλα εδώ, Δεν βλέπεις εδώ τι είναι. Υπάρχει και τρόλεϊ φυσαρμονικά. Ναι, τώρα. Πρώτη φορά το βλέπω. Το έχω δει από. Τρόλεϊ, βιολί έχω δει. 2 χρόνια, φυσαρμόνικα. Ναι. Έχω δει σε διάφορα όργανα. Έχει, αλλά τρόλεϊ το έχει τώρα τελευταία, 1,5 χρόνο. Αυτό ήταν σίγουρα φυσαρμόνικα ή ακορντεόν? Φυσαρμόνικα. Φυσαρμονικά, γιατί και το ακορντεόν είναι έτσι. Όπως είναι τα λεωφορεία, Τα λεωφορεία είναι φυσαρμόνικα, γι' αυτό ρωτάω. Μήπως τα τρόλεϊ είναι ακορντεόν? Δεν έχω πει όμως αυτό, δεν ξέρω, δεν έχω πει. Σε τέτοιο. Αλλά μια φορά το νομίζω πως είναι τα λεωφορεία, δεν ξέρω ακριβώς. Ναι. Έχουν, λέει, προτείνει στο Μέγαρο Μουσικής, το έχετε ακούσει, να κάνουν, λέει, κάποιος από τα υπεύθυνος των λεωφορείων και τρόλεϊ, να κάνει, λέει, να τους παραχωρήσει την αίθουσα και να κάνει μια συναυλία με τέτοια όργανα, με τρόλεϊ, φυσαρμόνικες, λεωφορεία, ακορντεόν. Λίγο δύσκολο όμως για να πάνε εκεί πέρα. Ναι, γιατί δεν είναι μεγάλος ο χώρος. Εκεί κολλήσανε. Ενώ υπάρχουν οδηγοί που ξέρουν και παίζουν λεωφορεία, ακορντεόν ή όργανα. Και ξέρετε, αυτό είναι, αν και είναι δύσκολο, πάνε μπρος πίσω και ακούγεται τέτοιο. Ναι, σαν μελωδία. Όχι, δεν έχω πει μέσα, τι σε λεωφορείο. Θα το κάνει το ίδιο το λεωφορείο, δηλαδή, όχι οι οδηγοί. Όχι, οι οδηγοί απλά θα το οδηγούν έτσι, ώστε να σταματάει απότομα το λεωφορείο και θα ξαναξεκινάει και θα ακούγεται όπως θα λέει. Ναι. Όργανο. Γι' αυτό λένε και στο ταξίδι σου, το έχω πει στην τηλεόραση, διαφήμιση. Και στο ταξίδι σου όργανο. Ναι. Πάντως για το Μέγαρο Μουσικής είναι... Κοίτα να τα ακούσω, γιατί εγώ είμαι πολύ δύσκολο. Το φημέ είναι αυτό που δίνει τον γκλάμουρ στο ταξί. Δεν θα το έλεγα. Αφού εγώ σκέφτομαι να φοράω και φημέ καλσόν από εδώ και πέρα. 12 αστέρων. Θα πας και θα πεις θέλω ένα καλσόν, κονιάκ 12 αστέρων. Ναι, με πάγο. Όχι σκέτο, με πάγο δεν είναι ωραίο. Πιάσαν έναν τέτοιο παραγωγό ούζων για νοθεία. Είχε ένα παιδί νόθο αυτός. Και τον πιάσανε και τον πήγανε... Νοθεία σε νοθεία πήγανε. Ναι. Τώρα όλα τα νοθεύουνε. Μέχρι και τα παιδιά. Ναι, και αυτά νοθευμένα τα βγάζουν τα άτομα. Νόθα, όχι νοθευμένα. Όχι, νοθευμένα. Νόθα. Νοθευμένα είναι. Καλά. Βάζει λίγο πατέρας, λίγο κουμπάρος, λίγο χασάπης. Ωραία, ποιος πατέρας, ο κουμπάρος και ο χασάπης, σίγουρα. Ποιος πατέρας? Τότε είναι νόθο. Ναι. Αν βάλει και ο πατέρας όμως είναι νοθευμένο. Αυτή είναι η διαφορά. Ναι, αλλά αυτό φαίνεται μόνο το πρωί. Μπορεί να το καταλάβει ο πατέρας, γιατί το πρωί καταλαβαίνεις τη διαφορά. Όχι. Έτσι δεν είναι? Μεσημέρι που να καταλάβει ότι το παιδί δεν είναι δικό του. Προχώρα. Πού να προχωρήσω αφού έχει φανάρι? Όχι, ήθελα να σου πω εσύ που θα πας. Όχι, εγώ προχωράω, περνάω άμα είναι, δεν με πειράζει. Όχι, δεν θέλουμε να περάσεις. Τη ζωή μας τι θέλουμε. Πρώτα εμείς και δεύτερον εσύ δεν ξέρουμε τι. Πρώτα εσείς, εγώ δηλαδή δεν... Δεύτερα εσύ είπαμε. Δεύτερα εγώ. Ωραία. Ωραία, το πήρε κουβέντα τώρα, έφυγε και το είπα πρώτα για τον εαυτό μας. Όχι, δεν έχουμε τα νιάτα μας. Γιατί, νέα γυναίκα είστε? Ναι, πώς. Θα είστε 40... Ναι, 25 είμαι. Επίσης πολύ όξο. 25 αποκλείεται. Ναι. 25 αποκλείεται, αλλά 28 σας κάνω. Βάλε τα 80. 80. Φαντάζεσαι τώρα ο ραβωνιαστικός σου να έχει πάρει καμιά άλλη πελάτησα και να του λέει όλα αυτά που λες σε μένα. Να τον δουλεύει, θα σου άρεσε? Εμένα? Ναι. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά δεν με δουλεύεις. Ξέπιασα. Είναι άνθρωποι. Ξέπιασα. Το τραβάει ο οργανισμός σου το δούλευα, κατάλαβες τι γίνεται. Ναι, δηλαδή τι εννοείς? Ξεκινάνε να δουλέψουν και τελικά βγαίνουν δουλεμένοι. Μα εγώ ξεκίνησα το πρωί να δουλέψω γιατί να βγάλω γι' αυτό βγαίνεις το μεροκάματο. Εσύ όμως, γιατί με δουλεύεις?
Σου είπα, είναι πολλοί που ξεκινάνε να δουλεύουν και βγαίνουν δουλεμένοι. Και άλλοι που πάνε για μαλλί και βγαίνουν κουρεμένοι. Ακριβώς, είδες. Και δεν μου λες κάτι άλλο τώρα. Εσύ το Σάββατο που θα δεις τον εαυτό σου στο Με Αγάπη Άννα, τι θα κάνεις? Εδώ πες μου τι θα κάνεις. Έλα, μου λες τέτοια. Εντάξει, Με Αγάπη Άννα, να είσαι καλά. Το έχεις καταλάβει δηλαδή και με δούλευες? Όχι, δεν το έχω καταλάβει. Άντε, γεια σου. Γεια.